Ο Τζορτζίνος, το καλύτερο ταξί της πόλης, πάμε εδώ πέρα. Παγωτό story με την καλύτερη Τζορτζίνο. πελάτησά του, την Ιωάννα Μουά. Λοιπόν, και τι είναι εδώ πέρα? Κατερίνα. Δοκίμασε Κατερίνα και εσύ εδώ πέρα παγωτό μηχανής, όλη η Ελλάδα να το μάθει. Απίστευτο, τέλειο. Το πιο ωραίο παγωτό που έχω φάει. Δεν το συζητάμε. Λοιπόν, Κατερίνα, σε περιμένω την επόμενη διαδρομή για καπελάκι, σουβλάκι και αναψυκτικό, οκ. Λοιπόν, Ιωάννα, δείξε εδώ πέρα την καινούργια σελίδα fan page που έχεις φτιάξει εδώ πέρα. Εδώ και για πες εδώ πώς λέγεται. Λοιπόν, είναι η official σελίδα του Τζορτζίνου. Είναι giorgos.taxi.f.p. Ωραία, θα το ανεβάσω και εγώ στο Instagram, όλη η Ελλάδα να το δει. Αυστηρά την αναλαμβάνω εγώ και θα δέχομαι μόνο τους καλούς πελάτες. Οκ, να καληνυχτήσουμε το κοινό. Καληνύχτα. Φιλάκια καλλιτεχνικά από τον Τζορτζίνο, το καλύτερο ταξί της πόλης. Ο Τζορτζίνος, το καλύτερο ταξί της πόλης, πάμε εδώ πέρα. Παγωτό story με την καλύτερη Τζορτζίνο. πελάτησά του, την Ιωάννα Μουά. Λοιπόν, και τι είναι εδώ πέρα? Κατερίνα. Δοκίμασε Κατερίνα και εσύ εδώ πέρα παγωτό μηχανής, όλη η Ελλάδα να το μάθει. Απίστευτο, τέλειο. Το πιο ωραίο παγωτό που έχω φάει. Δεν το συζητάμε. Λοιπόν, Κατερίνα, σε περιμένω την επόμενη διαδρομή για καπελάκι, σουβλάκι και αναψυκτικό, οκ. Λοιπόν, Ιωάννα, δείξε εδώ πέρα την καινούργια σελίδα fan page που έχεις φτιάξει εδώ πέρα. Εδώ και για πες εδώ πώς λέγεται. Λοιπόν, είναι η official σελίδα του Τζορτζίνου. Είναι giorgos.taxi.f.p. Ωραία, θα το ανεβάσω και εγώ στο Instagram, όλη η Ελλάδα να το δει. Αυστηρά την αναλαμβάνω εγώ και θα δέχομαι μόνο τους καλούς πελάτες. Οκ, να καληνυχτήσουμε το κοινό. Καληνύχτα. Φιλάκια καλλιτεχνικά από τον Τζορτζίνο, το καλύτερο ταξί της πόλης.